Autorast Warrior ηλεκτρονικός έλεγχος διάβρωσης. Αυτό διατηρεί το vehicle σας απαλλαγμένο από τη σκουριά για χρόνια. Η σκουριά είναι φυσικό αποτέλεσμα του περιβάλλοντος μας. Το νέο σας όχημα θα εκτεθεί σε περιβαλλοντικές συνθήκες που επιταχύνουν τη διαδικασία σκουριάς. Μπορούμε να βοηθήσουμε στον έλεγχο της σκουριάς χρησιμοποιώντας τις επιστημονικές αρχές και τις τεχνολογίες που υπάρχουν στο ΕΚ. Αυτή η συσκευή φορτώνει ένα μικρό στατικό φορτίο σε ολόκληρο το σώμα του αυτοκινήτου, παρεμποδίζοντας τη διαδικασία σκουριάς και διάβρωσης σε περιοχές που έχουν χάσει τις προστατευτικές επιστρώσεις βαθύς. Μια παρόμοια προσέγγιση έχει μειώσει τη διάβρωση για χρόνια σε υπόγειους αγωγούς, ναυτικά πλοία και εγκαταστάσεις πετρελαιοβιομηχανίας. Το Autorast Warrior Electronic Corrosion Control προστατεύει τα αυτοκίνητα σας από τη σκουριά χρησιμοποιώντας την πιο προηγμένη ηλεκτρονική τεχνολογία. Είναι μια εναλλακτική λύση στη μέθοδο επικάλυψης για την αναστολή της σκουριάς. Είναι εντελώς διαφορετικό και εφικτό. Η τεχνολογία του βασίζεται στην ικανότητα ενός αυτοκινήτου να δημιουργεί και να διατηρεί έναν βαθμό χωρητικότητας μέσω της χρήσης της ηλεκτρονικής μονάδας Autorast Warrior. Για την ελαφριά και βαριά βιομηχανία ισχύει το σύστημα Autorast Warrior. Είναι ικανό να προστατεύει έως και 40 τετραγωνικά μέτρα βαμμένης λαμαρίνας. Είναι δυνατή η προστασία μικρότερων περιοχών όπως ψυγείο, πλυντήριο ρούχων ή μηχάνημα αυτόματης πώλησης. Η ποικιλομορφία του συστήματος βαριάς βιομηχανίας επιτρέπει άπειρες δυνατότητες εφαρμογής. Το Autorast Warrior είναι μοναδικό στο είδος του και επεκτείνει ουσιαστικά τη διάρκεια ζωής του αμαξώματος μέσω της παρεμβολής οξύδωσης χωρητικής εκφόρτισης ηλεκτρολίτη CDOI, μια μορφή εντυπωσιακής τρέχουσας τεχνολογίας. Η μονάδα ελέγχου σκουριάς CC Original συνδέεται με την κανονική μπαταρία του αυτοκινήτου σας και αντλεί περίπου τόσο ρεύμα όσο το ρολόι του αυτοκινήτου σας. Σε κάθε κύκλο 8 δευτερολέπτων εκπέμπει ένα κύμα ελεύθερων ηλεκτρονίων σε όλο το όχημά σας στα σημεία που το αυτοκίνητό σας έχει χάσει την προστατευτική βαφή και τις επιστρώσεις του, μέσω πέτρας, γρατσουνιές και εκδορές, και προστατεύει αυτές τις εκτεθειμένες περιοχές από βλάβη. Το φορτίο είναι πολύ μικρό για να γίνει αντιληπτό, ωστόσο τα ελεύθερα ηλεκτρόνια παρεμβαίνουν στη διαδικασία σκουριάς και επιβραδύνουν σημαντικά τη σκουριά και τη διάβρωση. Το ECC είναι μοναδικό στο είδος του και επεκτείνει ουσιαστικά τη διάρκεια ζωής του αυτοκινήτου μέσω της παρεμβολής οξύδωσης χωρητικής εκφόρτισης ηλεκτρολιτών ή CDOI, μια μορφή εντυπωσιακής τρέχουσας τεχνολογίας. Το ηλεκτρονικό σύστημα προστασίας από τη σκουριά Autorast Warrior έχει σχεδιαστεί για να λειτουργεί στο περιβάλλον του αυτοκινήτου. Τα εξελιγμένα ηλεκτρονικά του παράγουν ένα προστατευτικό πεδίο ηλεκτρονίων μέσα στο μεταλλικό ύφασμα του οχήματος. Αυτό το προστατευτικό πεδίο διαταράσσει την κανονική διαδικασία σκουριάς δημιουργώντας άμεσα διαθέσιμα ελεύθερα ηλεκτρόνια, τα οποία λαμβάνονται κατά τη διαδικασία σκουριάς, αφήνοντας τον χάλιβα ανέπαφο. Πώς λειτουργεί? Δεδομένου ότι τα αυτοκίνητα παράγονται πλήρως επικαλυμμένα με φράγμα διαρνητικών ηλεκτρονίων της βαφής, η ανάγκη προστασίας της στράψης σε αυτές τις επικαλύψεις είναι σημαντική. Καθώς η μονάδα εκπερνά από τη διαδικασία του κύκλου της, αναγκάζει τα ηλεκτρόνια να διαφεύγουν κάθε 8 έως 10 δευτερόλεπτα, το ΕΚ αντλεί κυριολεκτικά περίσσια ηλεκτρονίων στο σώμα του οχήματος, δημιουργώντας ένα φαινόμενο συμπυκνωτή μεταξύ του αμαξώματος του αυτοκινήτου και των ανωδίων ΕΚ. Τα ηλεκτρόνια αποθούν το ένα το άλλο με αποτέλεσμα την επιθυμία τους να επιστρέψουν σε ένα πιο θετικό σπίτι, δηλαδή τις άνοδοι και την ατμόσφαιρα όπου το οξυγόνο έχει μια φυσική επιθυμία να συνδευτεί με αυτά τα ηλεκτρόνια. Καθώς αυτά τα εντυπωσιακά ηλεκτρόνια διαφεύγουν από το σώμα του αυτοκινήτου μέσω θράψεων στην ηλεκτρική επίστρωση, παρεμβαίνουν στη διαδικασία σκουριάς και επιβραδύνουν τη σκουριά σε τοπικές τοποθεσίες. Ωφέλη. Προστασία στεγανοποίησης βαφής. Ανθεκτική προστασία μεγάλης διάρκειας. Απολαύστε βαθιά λάμψη χωρίς αποτρίχωση. Πλαστική σαν ασπίδα για προστασία και ομορφιά του διαφανούς πινιρίσματος. Το υπεριώδες φράγμα βοηθά στην πρόληψη της οξύδωσης και του ξεθοριάσματος από τις βλαβερές ακτίνες του ήλιου. Νερό φύλλο από την επιφάνεια του χρώματος για να μειώσει την κυλίδωση του νερού ή τη χάραξη. Από την προστασία του σώματος. Προστασία πάνελ σώματος αναστολέας σκουριάς. Εσωτερική προστασία. Προστατεύει το αμάξωμα του αυτοκινήτου σας μέσα έξω και έξω. Προστασία 100% λαμαρίνας. Καταναλώνει 23 mA λιγότερο ρεύμα από το ρολόι του αυτοκινήτου σας. Μεταφέρετε στο επόμενο αυτοκίνητο σας. 1 χρόνια περιορισμένη εγγύηση. Προδιαγραφές ηλεκτρονικής προστασίας από τη σκουριά Autorast Warrior. Τάση εισόδου 12V DC. Κύωση αρνητικό. Τρέχουσα κλήρωση 0,30 μέτρα α. Σύνθεση ανόδου. CC Trademark Capsule μυθισιαστικές.
Μέγεθος μονάδας εντολών. Άνοδος, 50 χιλιοστά x 50 χιλιοστά. Βάρος, 230 γραμμάρια. Συχνότητα εκπομπής 2 Hz, δευτερόλεπτο. Η μονάδα Autorust Variorust Control αποτελείται από μια μονάδα μαύρου χρώματος με ένα σύρμα ανόδου, 2 LED που αναβοσβήνουν κόκκινο και μπλε που υποδεικνύουν ότι το προϊόν λειτουργεί σωστά. Ασφάλεια υπέρβασης τάσης. Πλακ και ριτ καλώδια μπαταρίας. Διαδικασία εγκατάστασης. Το Autorust Varior είναι πολύ εύκολο στην εγκατάσταση. Το εγχειρίδιο εγκατάστασης συνοδεύεται από τη μονάδα. Διαθέτει 3 καλώδια. 1. Τοποθετήστε τη μονάδα κοντά στην μπαταρία κάτω από την κουκούλα. 2. Συνδέστε το κόκκινο καλώδιο στον θετικό ακροδέκτη μπαταρίας. 3. Συνδέστε το μαύρο καλώδιο στον αρνητικό ακροδέκτη μπαταρίας. 4. Συνδέστε το γκρι καλώδιο στο αμάξωμα του αυτοκινήτου. Επιλέξτε το κατάλληλο μέρος για τη μονάδα εισήση και τη στερέωση αγώγιμου μαξιλαριού. Καθαρίστε την επιφάνεια με πανί. Αφαιρέστε το κάλυμα του αυτοκόλλητου στην πίσω πλευρά από τη μονάδα και περάστε το στο αμάξωμα του οχήματος. Αφαιρέστε το κάλυμα του αυτοκόλλητου στην πίσω πλευρά από το αγώγιμο μαξιλαράκι και περάστε το στο αμάξωμα του οχήματος.